Με το όνειρο ζει ο άνθρωπος. Δεν υπάρχουν λεφτά. Αλλά υπάρχει ψυχή. Σας αφιερώνω φεύγοντας να πάρετε μέσα σας αυτό το κύμα. Τίποτα δεν τελείωσε. Γη, κύμα, Ελλάδα, Ελλάδα μου, Ελλάδα γη μου και τόπος επαγγελία σου. Τίποτα δεν τελείωσε. Τώρα αρχίζουν όλα. Μετά το πλην, το συν. Μετά την κάμψη, η ανάκαμψη. Μετά τη σιωπή, ο λόγος. Μετά το σκότος, το φως. Ελλάδα, τόπος ευλογημένος, ο αιμός. Τίποτα δεν τελείωσε. Τώρα αρχίζουν όλα. Μοσχομυρίζει από παντού η Ελλάδα, φίλοι μου. Με κέντρους και βασιλικούς μας ρατίζει την ομορφιά της. Με φως, αιγαίο, φύση μας εφραίνει. Μας αναπτερώνει η Ελλάδα. Τον αηδονιώνει η Ελλάδα. Δεν μας πληγώνει. Γιατί η Ελλάδα δεν είναι γκρίζα. Είναι χρυσή. Είναι του ήλιου η Ελλάδα. Είναι του ελληνικού φιλότιμου, της ελληνικής δικής σας φιλοξενίας. Αν σκύψουμε στα ιστορικά μας φιλοκάρδια, θα νιώσουμε στις ιστορικές καταβολές μας τους πελασγούς, τους δωριείς, τους αρχαιούς. Ναι, η Ελλάδα είναι χρυσή και δεν μας πληγώνει. Μας ταξιδεύει με την ορθοδοξία της και την ορθοπραξία της, με του Χριστού το σταυρό στα στήθη της και το βασιλικό στα χέρια. Η μοίρα της Ελλάδας είναι στα χέρια μας. Στα χέρια τα δικά μας παιδιά, των απλών ανθρώπων. Είναι στα χέρια, ανοίξτε τις χούφτες σας όλοι οι μαθητές. Ανοίξτε τις χούφτες σας όλοι οι μαθητές. Δείτε μέσα στις παλάμες σας, έχετε την πατρίδα σας, θυμηθείτε τις πέτρες που σας διάβασα για να μην λέμε μόνο ποίηματα και να μην θέλουμε μόνο τα βραβεία. Μέσα στις χούφτες θα κρατήσετε την πατρίδα σας. Γιατί η Ελλάδα δεν είναι γκρίζα. Έχει μεγαλείο, έχει πριν, έχει μετά, έχει ιστορία. Μοσχομυρίστε την, αγγίξτε με τρυφερότητα το σώμα της. Δώστε της το φιλί της αφύπνισης. Εν τη πάνω και χορό υμνήστε την. Και αν μοιάζει η κοινωνία μας με κοινωνία του ύπνου και του συμβιβασμού, του τι να κάνεις και του έτσι είναι, επαναστατήστε. Κάντε τώρα την ανατροπή. Κάντε εσείς να μην είναι έτσι. Γιατί η Ελλάδα, παιδιά μου, δεν είναι γκρίζα, είναι χρυσή. Προσπαθήστε.